Λοιπόν, από εδώ και πέρα είμαι ο Μπομπομάστορας. Πλάκα σας κάνω. Αλλά λέω ότι είμαι ο Μπομπομάστορας γιατί φτιάξα το μικρόφωνο, το λαμπάκι άναψα και βλέπω να ακούω τη φωνή μου, σημαίνει ότι μπορώ να μιλάω. Και αυτά, είμαι ο Μπομπομάστορας. Ίσως δεν είναι αυτό. Μπορεί ο Μάριος να μεταμορφώθηκε σε Χριστό γιατί του έγραψα, μισό να δείτε το μήνυμα που του γράψα να γελάσετε. Θα σας το πω κιόλας τι λέει. Μισό γιατί παίζω Minecraft τώρα στο PS3. Μισό πούντος. Μάριος, Νάτος. Να δείτε τι του γράψα να γελάσετε. Μάριος Racing. Δείτε τι μου λέει, μισό να φορτώσω τα μηνύματα. Μου λέει ο Μάριος μισό έπρεπε το τηλεκοντρόλ, ευτυχώς είχα μια χαρά. Μου λέει σε ένα μήνυμα ο Μάριος. Μόνο Xbox One θα παίζεις και δεν θα παίζουμε μαζί. Και από πάνω του διαγράφω. Μισό να φορτώσει. Φορτώνει. Του λέω. Δεν θέλω να πας στον τάφο της καλής επεξεργασίας του PS3 μου και να την αναστήσεις και ξαναπαίζουμε μαζί τότε. Και του λέω και μετά και στον τάφο του πανάκριβου μικροφόνου μου. Και μπορεί παιδιά ο Μάριος, λέμε τώρα, θα είναι θαύμα έτσι τι έγινε, αλλά είναι μια σύμπτωση του ήθελα να πάει να αναστήσει αυτά τα δύο πράγματα. Καλέα υπεξεργασία άστεγα, αλλά φτιάξε το μικρόφωνο ρε φίλε. Αυτό σημαίνει ότι πια παιδιά θα παίζω PS3 και δεν θα παίζω την ώρα Xbox One, θα παίζω και λίγο PS3 γιατί τέτοια θα παίζω πιο πολύ και θα παίζω όπως παλιά κάθε μέρα. Θα παίρνω από πρωί, θα παίζω Minecraft. Αύριο παιδιά δεν θα είμαι μέσα γιατί είχαμε τέτοιο, θα λείπω. Αλλά τέλος πάντων. Και με αυτά θα ξαναρχίσει το κανονικό πρόγραμμα του Hermes Food στο PS3 ενημέρωση. Και ο Resti ΑΕΚ, από ό,τι βλέπεις, θα παίζουμε και μαζί μέχρι να κάνεις αυτό στο Xbox 360. Και θα μας βγει και για PS4 το άλλο καλοκαίρι, όχι αυτό που έχουμε τώρα που τελείωσε και άρχισε ο Σεπτέμβριος, το άλλο που μας έρχεται και τώρα θα μου πείτε τι μίλασα ακόμα γι' αυτό, μόλις τελείωσε αυτό. Και αυτά τότε θα έχω πάρει PS4 το καλοκαίρι, αλλά θα παίζω και Xbox One και PS4 και PS3. Και με αυτά παιδιά είμαι και ήμουν σίγουρος ότι κάποτε θα το φτιάχνω το μικρόφωνο και λέω σήμερα αρχηγώ και ας φτιάξω το μικρόφωνο. Τώρα είμαι στο δικό μου κόσμο και παίζω Minecraft. Ωραία. Και αυτά και από αύριο θα πάρω Xbox One, και αύριο θα έχω το Παρασκευή και 13 στο Xbox One. Και τον Οκτώβριο και τον 1η Οκτωβρίου αγοράζω μικρόφωνο για το Xbox One. Τώρα εντάξει. Γιατί έφτιαξα το μικρόφωνο ρε φίλε, δεν πιστεύω ότι ποτέ θα μπορούσα να φτιάξω κάτι. Τώρα εντάξει δεν φτιάχνεται και εύκολα, αλλά δεν το πιστεύω ότι κατάφερα πρώτη φορά στη ζωή μου να φτιάξω κάτι που δεν είναι και εύκολο να το φτιάξει κάποιος και άλλα τα κατάφερα, δεν το πιστεύω, είμαι χαρούμενος. Και
Και είμαι σίγουρος ότι το είχα μέσα μου να το φτιάξω, γιατί έχω φτιάξει και ανεμιστήρα. Έχω φτιάξει και ανεμιστήρα μόνος μου πέρυσι. Έφτιαξα ανεμιστήρα ολομόναχο, γιατί δεν άντεχα τη ζέστη και είπα προσπαθήσω. Και είναι μια χαρά ανεμιστήρας που έχω φτιάξει. Και με αυτά, παιδιά, δεν είναι ανεμιστήρας που βλέπετε εδώ, είναι ένας άλλος στη μαμά μου. Και αυτά, παιδιά, το ξαναλέω, ο Μάριος μπορεί να κάνει τα μαγικά του, να πει κοίτα να στήσει το μικρόφωνο και να με βοηθήσει να γίνω μπομπομάστορ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, να μην το παρασχέσουμε με τα αστεία και αυτά, για να ανεβάσω και το βίντεο γρήγορα και να ενημερωθείτε.